Βρισκόμαστε λοιπόν 14 λεπτά μετά τις 11. Είναι η εκπομπή Μαζί το πρωί. Το πρωινό ενημερωτικό μαγκαζίνο του 96,5. Όπως έχουμε πει, αναμετάδοση της εκπομπής από τον Πτήση 103,2 για την περιοχή του Αλιβερίου και από το Ράδιο Ένωση στους 97,3 για την Βιωτία. Ένα πολύ επίκαιρο θέμα που καίει θα λέγαμε, δεν είναι άλλο από το νομοσχέδιο Πέτσα και έτσι και σήμερα θα αγγίξουμε αυτό το θέμα. Θα έχουμε σίγουρα έναν άνθρωπο κοντά μας ο οποίος ξέρει πάρα πολύ καλά το θέμα, μιας και έχει να κάνει απόλυτα με τον νόμο που ισχύει αυτή τη στιγμή. Κοντά μας λοιπόν έχουμε τον πρώην Υφυπουργό Ψηφιακής Ανάπτυξης επικυβερνήσεως ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Λευτέρη Κρέτσα. Καλημέρα σας κύριε Κρέτσα, τι κάνετε? Καλημέρα σας, καλημέρα και σε όλες και όσους μας ακούνε. Να είστε καλά. Κύριε Κρέτσα, είστε... Κρέτσος. Κρέτσα είπα, Κρέτσος. Λοιπόν, ναι. Συγγνώμη. Κύριε Κρέτσο, είστε ο άνθρωπος που ξέρετε πάρα πολύ καλά το τι ισχύει αυτή τη στιγμή. Από εκεί και πέρα θα θέλαμε να μας πείτε τι ακριβώς αλλαγές έρχονται με το νομοσχέδιο Πέτσα. Μιλάμε πολύ έντονα, ακούγονται πολύ έντονα για απολύσεις που έρχονται δημοσιογράφων, γενικά μεγάλες αλλαγές στα ΜΜΕ με το νομοσχέδιο Πέτσα. Θα θέλαμε λοιπόν να μας εξηγήσετε, να μας πείτε λίγο τι διαφορές έχουμε με το τώρα, τι ισχύει αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε να δείτε, να σας πω καταρχάς ότι μιλάμε για ένα νομοσχέδιο το οποίο αποτελείται από δύο τμήματα. Το πρώτο τμήμα αφορά την υποχρεωτική ενσωμάτωση. Είμαστε υποχρεωμένοι ως χώρα να φέρουμε στο εθνικό μας δίκαιο, στο εθνικό μας πλαίσιο, μια οδηγία που αφορά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τη λεγόμενη οδηγία για τα οπτικοακουστικά μέσα. Μάλιστα. Αυτήν την οδηγία τη διαπραγματεύτηκε ο ΣΥΡΙΖΑ με πρωταγωνιστικό ρόλο στις Βρυξέλλες. Έκλεισε το 2018 η διαπραγμάτευση και τώρα πλέον η κυβέρνηση με κάποια καθυστέρηση, γιατί πρέπει να το είχε κάνει μέχρι το Σεπτέμβριο αυτό, την ενσωματώνει. Ως προς αυτό το μέρος του νομοσχεδίου, το πρώτο μέρος, δεν υπάρχουν πολλές συστάσεις πέρα από το λεγόμενο φόρο Netflix, το οποίο ίσως αναφερθούμε στη συνέχεια. Το δεύτερο όμως μέρος του νομοσχεδίου, κύριε Αποστόλου, είναι καθαρό. Είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο προσφέρει δωράκια και παροχές εκατομμυρίων στους βαρώνους ενημέρωσης, στους καναλάρχες. Και ουσιαστικά παραδίδει τους εργαζόμενους ως παράπλευρη απώλεια στους σχεδιασμούς τους, στους σχεδιασμούς των καναλαρχών. Τι εννοώ? Μέχρι σήμερα με το υπάρχον θεσμικό πλαίσιο, το νόμο Παπά, κάθε κανάλι εθνικής εμβέλειας, κάθε πανελλαδικό κανάλι είναι υποχρεωμένο να έχει 400 εργαζόμενους πλήρους απασχόλησης. Ούτε μερικής, ούτε με μπλοκάκια, ούτε με συμβάσεις έργου, ούτε από άλλες εταιρείες του ομίλου που υπάρχει ένα κανάλι. Τώρα έρχεται αυτό να αλλάξει και ουσιαστικά ένα μέρος των εργαζομένων μπορεί να καλύπτεται και με μπλοκάκια και με συμβάσεις και να είναι και μέλη συνδεδεμένων εταιρεών του ομίλου. Πρόκειται ουσιαστικά δηλαδή για μια ρύθμιση που μειώνει το κόστος εργασίας και ταυτόχρονα δεν διασφαλίζει και τις θέσεις εργασίας, γιατί καταλαβαίνετε ότι κάποιοι εργαζόμενοι και θα χάσουν τις δουλειές τους, γιατί θα γίνει αναδιανομή εκεί πέρα των θέσεων εργασίας, και κυρίως αυτή η επίδραση μεταφοράς φόβου προς τους εργαζόμενους. Δηλαδή κάτσε καλά να είσαι φρόνιμος, γιατί έρχεται η απόλυση και πλέον και με τη βούλα του νόμου. Αυτό λοιπόν είναι ένα φοβερό λάθος, ένα δημόσια ομολογημένο πολιτικό έγκλημα κατά την άποψή μου, διότι σε καιρούς πανδημίας αφήνουμε κάποιους εργαζόμενους με το φάσμα της ανεργίας να τους απειλεί άμεσα. Είναι έντονη η αντιπαράθεση έτσι, μεταξύ κυβέρνησης και αντιπολίτευσης που έχει ξεσπάσει με τον νομοσχέδιο Πέτσα, αλλά και οι δημοσιογραφικές ενώσεις βλέπουμε ότι εκφράζουν έντονους φόβους για ευέλικτες εργασιακές σχέσεις. Τι πιστεύετε έτσι ότι μπορεί να... Αυτή που φέρνει ο κύριος Πέτσας με εντελώς πρόχειρο τρόπο, αλλά προφανώς είναι κατά παραγγελία νομοθέτηση από τους καναλάρχες και τους βαρώνους ενημέρωσης, δεν απειλεί μόνο άμεσα τις θέσεις εργασίας, απειλεί και τα ίδια τα συνδικάτα. Σας είπα ότι μεταφέρει την πλευρά του φόβου στην εργασία. Δεν θα τολμούν να μιλήσουν. Το προηγούμενο το Σαββατοκύριακο μας πέρασε. Είδαμε μια κλασική περίπτωση λογοκρισίας στην Έλενα Ακρίτα, την οποία
τη λογοκρίνανε εκεί στο συγκρότημα του κυρίου Μαρινάκη, γιατί έγραψε τις απόψεις της για το θέμα αυτό, με το υποτιθέμενο θέμα με το Σούνι. Λοιπόν, είναι δεδομένο ότι μια τέτοια ρύθμιση θα φέρει μεγάλα προβλήματα στη διαδικασία κοινωνικοποίησης εργασίας, θα φοβούνται οι εργαζόμενοι να ενταχθούν στα συνδικάτα και φυσικά να έχουν φωνή μέσα στο χώρο εργασίας. Και αυτό δεν πλήττει μόνο άμεσα τους ίδιους εργαζόμενους που δουλεύουν εκεί, πλήττει πάνω απ' όλα τη δημοκρατία. Και δεν είναι κάτι αφηρημένο η ενημέρωση. Εάν οι πολίτες δεν ενημερώνονται σωστά, είναι δεδομένο ότι θα βρίσκονται στο σκοτάδι, πάνω στις πλάτες τους θα παίζονται παιχνίδια και θα σπαταλώνται οι πόροι, τα χρήματά τους, οι φόροι των φορολογουμένων, πάνω στις πλάτες τους θα γίνεται μια σπέκουλα και με λάθος αποφάσεις, και το βλέπουμε αυτό με τον κορονοϊό, πως έχει ξεσπάσει ένα μέρος της ευθύνης για τους μεγάλους θανάτους, ένα μεγάλο αριθμό των κρουσμάτων και την απειλή γενικότερα που βιώνουμε, που είναι πλέον υπαρξιακή, έχει να κάνει και με το θέμα της ενημέρωσης. Ο πιο πολλής κόσμος, για παράδειγμα, δεν γνωρίζει, δεν του λένε τα κανάλια, ότι δεν έχουμε πρωτόκολλα για όσους ασθενήσουν και βρίσκονται στο σπίτι τους. Αν κάποιος ασθενήσει, μένει μέσα και περιμένει το μοιραίο ή εύχεται, κάνει προσευχές στο Θεό, ας πούμε, για να μπορέσει να σωθεί. Γιατί οι οδοί και τα αρμόδια όργανα που χαράσουν δημόσια πολιτική στον χώρο της υγείας δεν έχουν κάνει αυτά που πρέπει. Έχουν διπλά συστήματα καταγραφής, οι επιστήμονες δουλεύουν και αυτοί χωρίς δεδομένα. Αυτά λοιπόν τα θέματα, αν δεν τα φύγουν τα μέσα ενημέρωσης, είναι δεδομένο ότι θα έχουμε τεράστιο κόστος και στη δημοκρατία και πλέον και σε άλλα επίπεδα. Επομένως, είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα. Είναι ένα ζήτημα δημοκρατίας και βεβαίως ο ΣΥΡΙΖΑ δεν πρόκειται να μείνει με σταυρωμένα χέρια σε τέτοιου είδους ρυθμίσεις. Μάλιστα. Το νομοσχέδιο, έτσι για να πάμε λίγο στην ουσία να δούμε ακριβώς τι γίνεται. Το νομοσχέδιο καταργεί το προηγούμενο νομοθετικό πλαίσιο, όπου οι 400 εργαζόμενοι που εργάζονται έτσι σε κάθε κανάλι, αυτό ισχύει μέχρι τώρα, σωστά? Μέχρι σήμερα πρέπει να έχει ένα σταθμός πανελλαδικής εμβέλειας που έχει πάρει άδεια, τουλάχιστον, μπορεί να έχει περισσότερο, 400 εργαζόμενους, αλλά επαναλαμβάνω πλήρους απασχόλησης. Πλήρους απασχόλησης. Και τώρα λοιπόν. Όχι μπλοκάκια, συμβάσεις και άλλες ελαστικές μορφές εργασίας. Ωραία. Και τώρα λοιπόν με το νομοσχέδιο Πέτσα πάμε να είναι μισθωτοί, ενώ μπορεί να είναι το 30%, έτσι, να είναι εργαζόμενοι. 200 άτομα θα είναι πλήρως υποτιθέμενη απασχόληση, αλλά και αυτοί, όπως καταλαβαίνετε, όταν ξέρουν ότι οι εργοδότες μπορούν να αλλάζουν τα προγράμματα εργασίας και τους όρους εργασίας με βάση αυτό το όριο, καταλαβαίνετε ότι όλοι θα βιώνουν μια απειλή. Δηλαδή είναι μια διαδικασία εκπειθάρχησης, αν θέλετε, σε αυτά που θέλουν να κάνουν εργοδότες και σε αυτά που θα τους λένε. Καμία πλέον προστασία. Αυτή είναι η όλη ιστορία. Ενώ φέρνει λοιπόν αυτή η ρύθμιση πολύ συγκεκριμένα αποτελέσματα υπέρ των εργοδοτών και των καναλαρχών, αντιθέτως αφήνουν τους εργαζόμενους απροστάτευτους. Και το κάνουν αυτό σε μια εποχή πανδημίας, έτσι, που πλέον το θέμα του να έχεις εργασία είναι πλέον πάρα πολύ πολύτιμο αγαθό, διότι όπως δείχνουν και οι μελέτες που τραβάει και που κάνει και το Ινστιτούτο Εργασίας και άλλοι φορείς επαγγελματικοί, φαίνεται ότι πάμε σε μια ανεργία κοντά στο 25%, έτσι, και δεν μιλάω για την καταγεγραμμένη ανεργία, διότι όλες οι έρευνες, η έρευνα εργατικού δυναμικού κτλ. Βασίζονται στη λογική ότι έχεις τουλάχιστον εργαστεί τουλάχιστον μία ώρα την περίοδο αναφοράς της έρευνας. Η πραγματική ανεργία είναι πολύ μεγαλύτερη, αλλά βέβαια εδώ έχουμε μία κυβέρνηση η οποία στο μόνο στο οποίο είναι συνεπής είναι στο ψέμα. Προεκλογικά μιλούσαν για ανάπτυξη 4%. Αυτή τη στιγμή είμαστε πρωταγωνιστές στην ύφεση, με το τρίτο τρίμηνο να πηγαίνει στο 11,7% και ο κύριος Τουρνάρας πριν λίγους μήνες μας έλεγε στο 4%. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ σοβαρά τα πράγματα. Συγγνώμη αν ακούγομαι εξαιρετικά ανήσυχος, αλλά νομίζω ότι δεν μπορεί κάποιος να βλέπει τα πράγματα με μια μακαριότητα όταν έχουμε τέτοιου είδους σοβαρά προβλήματα και στην οικονομία και στον τρόπο λειτουργίας της δημόσιας διοίκησης και βεβαίως στον χώρο της ενημέρωσης. Μάλιστα. Ποια άλλα είναι τα σημεία, κύριε Κρέτσο, που η αντιπολίτευση αντιτίθεται σε αυτό το νόμο? Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλά σημεία προβληματικά. Είναι ένας μεγάλος νόμος. Για παράδειγμα, δημιουργείται μια νέα στρατιά συμβούλων εκτός του ενιαίου μισθολογίου στην ΕΡΤ. Έτσι μια νέα
στρατιά έτσι, καλοπληρωμένων στελεχών από την αγορά και κατά παράκαμψη κάθε έτσι, διάταξης που αφορά το ενιαίο μισθολόγιο. Ναι. Συν μια διαχείριση η οποία έχει αρχίσει και γίνεται ιδιαίτερα έτσι, αντιληπτή από τους πολίτες, ότι η ΕΡΤ γίνεται για να λειτουργεί με έναν τρόπο ώστε να βολεύει ανθρώπους που συμφωνούν ιδεολογικά με αυτή την κυβέρνηση. Έχουμε την ομοποίηση της λειτουργίας των αναλογικών ραδιοφωνικών σταθμών και ουσιαστικά την παράκαψη της πρόβλεψης για το ψηφιακό ραδιόφωνο, που είναι μια λύση που αντέχει και στον χρόνο. Σωστό. Και συμβαδίζει και με τις τρέχουσες τεχνολογικές εξελίξεις και διευκολύνει και την ακρόαση. Έχουμε κάποια παράκαμψη επίσης των όρων της προκήρυξης του εσουρού για τις πανελλαδικές άδειες, δηλαδή δίνουν στους καναλάρχες πολύ ευνοϊκούς τρόπους πληρωμής, 86 και 96 δόσεις, δηλαδή λες και πήγαμε σε ένα κατάστημα στον Κοτσόβο, λέει στα Media Market, σε άλλο πολυκατάστημα, έτσι, για να έχουν την κατοχή μιας πανελλαδικής άδειας. Έχουμε κάποιες πρόχειρες αρχημίες για τις θεματικές άδειες. Επιβραβεύονται περισσότερο, από το 4% πάει στο 9,9% τους διαφημιστές, αντί να καταργούν την πλατφόρμα διάθεσης διαφημιστικού χρόνου. Και το επιτρέπουν αυτό μόνο για τους καναλάρχες. Οι καναλάρχες έχουν ειδική προνομιακή μεταχείριση αν θέλουν να πάρουν άδεια μιας συνδρομητικής τηλεόρασης, χωρίς να απαιτείται σύμβαση παραχώρησης με το ελληνικό δημόσιο, όπως προβλέπει ο νόμος. Η DJA θα συνεχίσει να λειτουργεί με ένα καθεστώς κερδοφορίας εγγυημένης 15,9 ακόμη και εν μέσω πανδημίας και να αποζημιώνεται για συχνότητες που δεν έχουν κατοχυρωθεί. Γενικότερα είναι πάρα πολύ προβληματικό το νομοσχέδιο. Ένα πρόβλημα το οποίο το εντοπίζω είναι επίσης αυτή η υποχρέωση που απορρέει από την Ευρωπαϊκή Οδηγία για τα οπτικοακουστικά μέσα, ο λεγόμενος φόρος Netflix, που το βάζουν εξαιρετικά χαμηλά στο 1,5%. Το οποίο δεν αφορά σήμερα, μπορεί να είναι το Netflix, αύριο μπορεί να είναι η Disney Plus και άλλες μεγάλες πλατφόρμες. Το μέλλον, όπως ξέρουμε όλοι, γίνεται streaming, δηλαδή όλο το περιεχόμενο ανεβαίνει στο διαδίκτυο. Μιλάμε για μια πάρα πολύ σοβαρή ρύθμιση και δεν έχω καταλάβει γιατί η κυβέρνηση, αυτό που προβλέπει το άρθρο 13 της Ευρωπαϊκής Οδηγίας, βάζει ένα τόσο χαμηλό φόρο στο Netflix. Υπάρχει επιδεικτική, αν θέλετε, αδιαφορία για περιφερειακά μέσα, για φωτορεπόρτερς, για δημοσιογράφους που είναι freelancers κτλ. Γενικότερα είναι μια ρύθμιση η οποία ήρθε να δώσει κάποια δώρα στους καναλάρχες. Ο κύριος Πέτσας ήθελε να ντυθεί Άγιος Βασίλης, μιας και έρχονται τώρα και είμαστε και στην περίοδο των χριστουγεννιάτικων εορτών. Μάλιστα. Και βέβαια, ενώ μιλάμε για όλα αυτά, συνεχίζει η χώρα να διανύει μια περίοδο διολίσθηση στα θέματα της ελευθερίας του τύπου. Αυτό δείχνουν οι επίσημες έρευνες. Και βέβαια η κυβέρνηση εξακολουθεί να μην κάνει τίποτα για τις εφημερίδες και για τα περιφερειακά έντυπα. Μάλιστα. Κύριε Κρέτσο, σας ευχαριστούμε πολύ που έτσι ήσταν κοντά μας, γιατί πιστεύω ότι είστε ένας άνθρωπος ο οποίος θα μπορεί να μας συγκρίνει το τώρα με το τι έρχεται. Έτσι. Είστε ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει ακριβώς τον νόμο που ισχύει και σίγουρα έχετε μελετήσει τον νόμο που πάει να Κύριε έρθει. Αποστόλου, είναι ο νόμος, αλλά είναι και άλλα πράγματα. Γενικότερα, ό,τι ρυθμίσεις έφερε η προηγούμενη κυβέρνηση, με κόπο και με μάχη, που τις κόστησε, αν θέλετε, και επικοινωνιακά. Αλλά αυτή ήταν η προεκλογική μας δέσμευση, ότι θα μπει τάξη και θα τελειώσει η ανομία στο ραδιοτηλεοπτικό τοπίο. Αλλά και άλλες διατάξεις που αφορούν την ενίσχυση και των περιφερειακών μέσων και των εφημερίδων, του έντυπου δημοσιογραφικού λόγου, γιατί πρέπει να υπάρχει, δεν μπορούν όλα να αφαιθούν στις πλατφόρμες. Ό,τι τέλος πάντων προσπάθησε αυτή η προηγούμενη κυβέρνηση, έρχονται και το ξυλώνουν με έναν τρόπο, αν θέλετε, που πραγματικά χωρίς διάλογο, χωρίς καμία διαβούλευση και ένα τρόπο καθαρά φωτογραφικό για να ευνοήσουν τα μεγάλα συμφέροντα. Πορεύονται μόνο με την επικοινωνιακή υπεροχή που τους δίνουν τα μεγάλα κανάλια, αλλά πιστέψτε μου, ο κόσμος και καταλαβαίνει και βιώνει δύσκολες καταστάσεις και μέσα στα σπίτια του και στους χώρους εργασίας. Και καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά το πώς κινείται αυτή η κυβέρνηση. Μάλιστα. Κύριε Κρέτσο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Καλημέρα.